αγοράς και επιδεινώνει το ζήτημα της ανεργίας και γίνεται ένας φαύλος κύκλος. Είναι εκρηκτικό. Για να πάμε τώρα με τη βοήθεια της Δάφνης Ματζιαράκη να δούμε πώς διαμορφώνονται οι κατώτατοι μισθοί σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και βεβαίως, γιατί ένα από τα επιχειρήματα του Πολ Τόμσεν ήταν ότι οι άλλες χώρες δεν έχουν 13ο, 14ο, Δάφνη. Τελικά ενσωματώνεται. Μήπως γιατί στην Αγγλία, για παράδειγμα, μιλάνε για ετήσιες αποδοχές. Έτσι είναι, σε κάποιες περιπτώσεις ενσωματώνεται. Η κατάσταση είναι αρκετά περίπλοκη και πολύ δύσκολο να συγκρίνουμε το τι συμβαίνει στην Ελλάδα με άλλες χώρες. Γιατί υποτίθεται ότι η Ελλάδα είναι μία από τις πιο υψηλόμισθες χώρες. Να φανταστείτε ότι στην Ελλάδα, η Ελλάδα είναι ο 8ος, ας πούμε, μεγαλύτερος ανάμεσα στις 14 από τις 17 χώρες της Ευρωζώνης, για τις οποίες υπάρχουν τα διαθέσιμα στοιχεία, και ο 7ος μεγαλύτερος μισθός ανάμεσα στα 20 κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στα οποία υπάρχει αυτό το καθεστώς του κατώτατου μισθού. Να πούμε ότι τα 20 από τα 28, συμπεριλαμβανομένης και της Κροατίας, κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προβλέπουν στην εθνική τους νομοθεσία τον κατώτατο, τον ελάχιστο μισθό. Υπάρχουν χώρες όπου ο κατώτερος μισθός ρυθμίζεται, είπαμε, νομοθετικά, είτε με νόμο που εισηγείται η κυβέρνηση, είτε μετά από συμφωνία μεταξύ των κοινωνικών εταίρων, που φυσικά μετακυρώνεται με νόμο, όπως στην Ελλάδα και στο Βέλγιο. Στα υπόλοιπα 7 κράτη δεν υπάρχει θεσμικά κατοχυρωμένη αμοιβή, αλλά αποτελεί προϊόν ελεύθερης διαπραγμάτευσης μεταξύ εργοδοσίας και εργαζομένων. Πάντως, λοιπόν, όταν λέμε, Δάφνη, ότι είμαστε από τις πιο ακριβές χώρες, εννοούμε σε σχέση με τον κατώτατο μισθό, όχι με το συνολικό μισθό που παίρνει ο Έλληνας εργαζόμενος. Και αυτό πάντα συγκριτικά και με το κόστος ζωής, Κωνσταντίνε. Γιατί νομίζω ότι είναι ένας παράγοντας ο οποίος έχει άμεση σχέση. Γιατί με το κόστος ζωής, με την πρόνοια που υπάρχει, με τη δημόσια υγεία, με τη δημόσια παιδεία. Από τις πιο ακριβές χώρες για να ζήσεις στην Ευρώπη. Ωραία. Ενδεικτικά θέλεις να μας πεις, Δάφνη, μπορείς να μας πεις ενδεικτικά τους μισθούς σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, τους κατώτατους? Λοιπόν, στο Λουξεμβούργο έχουν τον πιο υψηλό μισθό, για καθαρά μιλάμε, τα 1.757 ευρώ. Στο Βέλγιο τα 1.498 ευρώ. Στην Ιρλανδία τα 1.500 σχεδόν ευρώ, 1.499 ευρώ. Στην Γαλλία τα 1.365 ευρώ. Στην Αυστρία τα 1.000 ευρώ. Στην Κύπρο τα 909 ευρώ. Στην Ελλάδα είμαστε στη μέση κάπου, είναι τα 739 ευρώ. Στη Μάλτα τα 664 ευρώ. Στην Ισπανία τα 641 ευρώ, στη Σλοβενία τα 530 ευρώ, στην Πορτογαλία τα 485 ευρώ, στη Σλοβακία τα 317 ευρώ, στην Εστονία τα 278 ευρώ. Να πούμε μόνο η Ισπανία και η Πορτογαλία είναι οι χώρες, Εύα και Κωνσταντίνε, που έχουν τον 13ο και τον 14ο μισθό, όπως τον έχουμε εμείς και η Αυστρία. Ευχαριστούμε πολύ, για να μπορέσουμε να πάμε και σε ένα τελευταίο σχόλιο από τον κύριο Γαβρόγλου. Τώρα, αν μιλήσαμε για τους κατώτατους μισθούς, υπάρχουν πληροφορίες ότι